Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα κάνουμε προφορική εξάσκηση. Το θέμα του μαθήματος είναι στο τουριστικό γραφείο. Θα κάνουμε μερικούς διαλόγους με εναλλαγή ρόλων. Τη μια θα είστε ο πελάτης ή πελάτισσα και την άλλη ο υπάλληλος ή υπάλληλος. Και στο τέλος του βίντεο θα σας παρουσιάσω το χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Ξεκινάμε λοιπόν! Στον πρώτο διάλογο θα είστε ο πελάτης ή πελάτισσα. Εγώ θα είμαι το μπλε χρώμα, ενώ εσείς το πράσινο. Καλησπέρα σας. Μάλιστα. Θα πάτε με πλοίο ή με αεροπλάνο? Μισό λεπτό. Σάββατο για Σαντορίνη? Ναι, έχει στις 7:25 το πρωί και στις 9 το βράδυ με το Blue Star Ferries. Απλά ή με επιστροφή? Ωραία. Το ειστήριο με επιστροφή κάνει 45 ευρώ. Μάλιστα. Το αυτοκίνητο κάνει 50 ευρώ. Πείτε μου παρακαλώ ένα όνομα. Ωραία. Θα πληρώσετε μετρητά ή με κάρτα? Λοιπόν, συνολικά είναι 95 ευρώ. Υπογράψτε εδώ, σας παρακαλώ. Ορίστε τα ειστήριά σας και η κάρτα σας. Να έχετε ένα καλό ταξίδι. Και τώρα περνάμε στον επόμενο διάλογο, όπου εσείς θα είστε ο υπάλληλος ή υπάλληλος. Καλημέρα. Εγώ και οι φίλες μου σχεδιάζουμε να πάμε στα Χανιά τον επόμενο μήνα. Μία εβδομάδα.
ίσως στις 25 Μαρτίου. Ναι, θα πάμε με αεροπλάνο. Μάλιστα, νομίζω είναι καλύτερα στις 3 το απόγευμα με την Aegean για να μην χάσουμε όλη τη μέρα. Ναι, ακριβώς. Θα επιστρέψουμε μετά από μία εβδομάδα. Για 3 άτομα. Δύο αποσκευές. Οικονομική. Ορίστε 600 ευρώ. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα περνάμε στο χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Το εισιτήριο με πλοίο, με αεροπλάνο. Επιλέγω η πρώτη θέση, η οικονομική θέση, απλά, με επιστροφή, το αυτοκίνητο, το όνομα, πληρώνω, μετρητά, με κάρτα, υπογράφω, καλό ταξίδι, βοηθάω, σχεδιάζω, τον επόμενο μήνα, πόσες μέρες, σκοπεύω, μένω, μία εβδομάδα, η πτήση, χάνω, επιστρέφω,
για πόσα άτομα η αποσκευή κοστίζω το άτομο συνολικά τα αρέστα περνάω καλά. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Γεια σας!